Samsung με κύλη οθόνη 40 inches. Ultra High Definition σειρά 6. Unboxing. Για να πάμε να δούμε τι περιέχει αυτό το κουτί. Ωραία, με το που ανοίγουμε το κουτί λοιπόν έχουμε το prospectus, το manual, δείχνει τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να βγει η τηλεόραση από το κουτί, αλλά και ο τρόπος εγκατάστασης. Ωραία. Προφανώς αυτό είναι η βάση, το πίσω μέρος τέλος πάντων της βάσης. Είναι τα βιδάκια, οι βίδες οι οποίες θα χρησιμοποιήσουμε για να στερεωθεί η βάση. Ωραία. Αρκετά προσεγμένη συσκευασία με το τηλεχειριστήριο, το κλασικό τηλεχειριστήριο της Samsung, ωραία, ένα απλό τηλεχειριστήριο. Καλωδιάκι σύνδεσης με το ρεύμα. Καλωδιάκια για ήχο και για βίντεο. Ωραία. Και έχει ακόμα και τις μπαταρίες, οι οποίες θα χρησιμοποιήσουμε στο τηλεχειριστήριο. Και φυσικά το manual. Θα βγάλουμε το από πάνω, το Afrolex, προστατευμένη. Η βάση της τηλεόρασης.
αρκετά κομψή, νίκελ, πάνω έχει νίκελ, πολύ όμορφη και αρκετά κομψή βάση. Το manual με όλες τις οδηγίες, σειρά 6, manual, και εδώ πέρα βρίσκεται η συσκευή μας. Ωραία, μόλις τη βγάλαμε, θα τη δούμε σε λίγο και τη συσκευή. Ωραία, τα έχουμε βγάλει όλα. Μέσα στο προστατευτικό κάλυμα, και πάμε να δούμε τι υπάρχει κάτω από αυτό. Ωραία, αρκετά καλή κατασκευή, αρκετά καλή η προστασία της τηλεόρασης μέσα στο κουτί, με τα αφρολέξ της, όλα καλά. Ζελατίνα γύρω γύρω, ούτως ώστε να προστατεύεται η συσκευή, και το γύρω γύρω από την οθόνη. Ωραία. Samsung λοιπόν 40 ίντσες, 6100 η τηλεόραση, το μοντέλο, σειρά 6 λοιπόν, από τα καλά μοντέλα της Samsung, με Ultra High Definition και φυσικά 4K. Φυσικά έχει ενσωματωμένη τη δυνατότητα να μπορείς να συνδέεσαι με το ίντερνετ για να έχεις την ψυχαγωγία σου την διαδικτυακή. Η ποιότητα κατασκευής αρκετά καλή. Όμορφη σαν συσκευή, Smart TV, και ουσιαστικά για το ποσό το οποίο την δίνουν φαίνεται ότι αξίζει το ποσό με το οποίο την έχουν κοστολογήσει. Πάμε να δούμε λιγάκι και τις θύρες. Λοιπόν, USB θύρα. Παρατηρούμε δύο USB θύρες. Για ψηφιακό ήχο οπτική θύρα. Έχουμε HDMI, 2 HDMI, από ό,τι βλέπω 3 HDMI θύρες, και φυσικά και σύνδεση μέσω καλωδίων για να μπορέσει να συνδέσει κάποιον ενισχυτή ή κάποιο home theater. Ωραία, σύνδεση για το
για την κεραία, για το σήμα μας. Λοιπόν, δεν υπάρχει μέσα, βέβαια δεν μπορείς να συνδέσεις δίκτυο, δεν μπορείς να συνδέσεις δορυφορική κατευθείαν. Εντάξει, δεν έχει κάρτα για δορυφορική. Το LAN εδώ πέρα, η σύνδεση για το ίντερνετ, αν και έχει και από μόνη της, χωρίς να χρειάζεται καλώδιο. Λοιπόν, το κλασικό κουμπάκι που έχει φέρει, που έχει εισαγάγει η Samsung τώρα τελευταία, χωρίς περιττά άλλα κουμπιά, μόνο ένα κουμπάκι σαν joystick είναι αυτό, το οποίο κάνει όλες τις λειτουργίες για την τηλεόραση, σε περίπτωση που δεν θέλεις να χρησιμοποιήσεις τηλεκοντρόλ. Πώς γίνεται η τοποθέτηση της βάσης? Αυτό εδώ πέρα το κομματάκι που το είχαμε δει στην αρχή, μπαίνει σε αυτό το σημείο. Οι βιδούλες υπάρχουν ήδη. Ωραία. Και με ένα κατσαβιδάκι τις βιδώνουμε απάνω. Λοιπόν, έχει βιδωθεί το πρόσθετο, επομένως τώρα θα πάμε και θα τοποθετήσουμε αυτό εδώ πέρα από κάτω, θα έρθει και θα κουμπώσει εδώ πάνω με τα υπόλοιπα βιδάκια που έχουν περισσέψει. Ωραία. Λοιπόν, και εδώ πέρα τώρα τη βλέπετε στημένη. Βιδώθηκαν τα βιδάκια ακριβώς σε αυτό το σημείο. Ωραία. Και είμαστε εδώ πέρα σε αυτό το σημείο, είναι στημένη. Σε λίγο θα τη δούμε και να λειτουργεί. Λοιπόν, βγάζοντας αυτό εδώ πέρα, αυτή την ετικέτα, λοιπόν, μπορούμε να τοποθετήσουμε αυτόν τον αντάπτορα, τον οποίο είδαμε στην αρχή. Πιθανότατα είναι για το ίντερνετ, είναι το WLAN. Όχι. Αυτό εδώ πέρα είναι για κάρτα, για δορυφορική κάρτα. Λοιπόν, άρα έκανα λάθος στην αρχή που είπα ότι δεν δέχεται δορυφορική κάρτα. Λοιπόν, το πιέζουμε προφανώς μέχρι να ακούσουμε το κλικ. Ωραία. Και τώρα είναι κουμπωμένο. Πάμε στη συνέχεια να την τοποθετήσουμε σε σύνδεση και να δούμε την εικόνα της και την ποιότητά της. Λοιπόν, είναι όλα πλέον συνδεδεμένα. Έχουμε βάλει το ρεύμα και έχουμε βάλει και την κεραία. Ήρθε η ώρα λοιπόν να ανοίξουμε την τηλεόραση. Ωραία. Αρκετά εντυπωσιακή η αρχή της. Και εδώ πέρα μας έχει την έναρξη.
στα ελληνικά. Ωραία. Και ψάχνει να βρει ασύρματη σύνδεση. Είπαμε έχει ασύρματο WLAN, επομένως δεν χρειάζεσαι καλώδιο για να μπορέσεις να συνδεθείς στο ίντερνετ και να έχεις μια διαδικτυακή ψυχαγωγία. Περιμένουμε λιγάκι γιατί το ρουτεράκι δεν έχει συντονιστεί ακόμα. Αυτό το συγκεκριμένο μοντέλο, το οποίο δεν σας είπα, είναι ότι έχει και Miracast, δηλαδή μπορείς μέσω μιας συσκευής Android, ένα tablet, ένα κινητό τηλέφωνο, να προβάλλεις την οθόνη του κινητού σου πάνω στην οθόνη της τηλεόρασης. Επομένως να έχεις ό,τι θέλεις να δεις από τη συσκευή σου σε μια πολύ μεγαλύτερη οθόνη. Βρήκε λοιπόν το ρουτεράκι μας, το επιλέγουμε. Για κάποιο λόγο μας βγάζει ένα σφάλμα. Θα επαναλάβουμε. Συνδεθήκαμε λοιπόν. Συνδεθήκαμε επιτέλους στο ίντερνετ. Έκανε λίγη ώρα. Εδώ πέρα μας μιλάει για τους όρους και τις προϋποθέσεις. Okay. Πατάμε ότι συμφωνούμε. Και αυτή τη στιγμή θα ξεκινήσουμε να σετάρουμε τη τηλεόραση. Μας ζητάει για την κεραία, για αν έχουμε το κωδικοποιητή. Ψηφιακός και αναλογικός ή από την κεραία. Ψηφιακό. Και μετά μας ζητάει να κάνουμε σάρωση. Και ξεκινάει η σάρωση για τα κανάλια. Τέλειωσε η σάρωση. Πάμε στο επόμενο. Ρύθμιση τρέχουσας ώρας το βάζουμε στο αυτόματο. Okay. Συνδέθηκαν λοιπόν τα κανάλια. Από εδώ μπορούμε να αλλάξουμε και να μπορέσουμε να δούμε όποιο κανάλι επιλέγουμε. Όταν θα τη δουλέψω και λίγο περισσότερο θα ανεβάσω κι άλλο βίντεο που θα έχω και τα περισσότερα τεχνικά χαρακτηριστικά της τηλεόρασης. Προς το παρόν η πρώτη ματιά είναι πολύ ικανοποιητική, αρκετά καλή εικόνα για το χρηματικό ποσό το οποίο κόστιζε, και σαν κατασκευή τα χρήματα τα οποία την πουλάνε τα καταστήματα πιστεύω ότι είναι ικανοποιητικά και ότι δεν δίνεις κάτι παραπάνω από ό,τι αξίζει. Ευχαριστώ πολύ για τη θέαση. Τα λέμε. Γεια σας. Λοιπόν, την τηλεόραση τοποθετημένη και να δουλεύει. Λοιπόν, για να τα πάρουμε λιγάκι από την αρχή. Όταν ανοίξει λοιπόν η τηλεόραση μας βγάζει σε ένα κεντρικό μενού. Πατώντας το σύμβολο το κεντρικό μπαίνουμε κανονικά στο κανάλι. Λοιπόν, στη συνέχεια εάν θέλουμε να δούμε, να την σετάρουμε την τηλεόραση στα κανάλια, πατάμε το κουμπάκι που γράφει Settings και αναλόγως μπορούμε να μπούμε στις διάφορες λειτουργίες.
Από εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε μία εναλλαγή της εικόνας μας από φυσική σε τυπικό, σε δυναμική, σε φυσική εικόνα, κινηματογράφου εικόνα. Εγώ το έχω προσαρμόσει στην φυσική εικόνα, η οποία βολεύει περισσότερο για βράδυ και γενικά παίζει καλύτερα, πιστεύω, για τις δικές μου, για τη δικιά μου άποψη, κατά τη διάρκεια της ημέρας, για οποιαδήποτε ώρα θέλουμε. Το μενού του είναι στα ελληνικά από ό,τι βλέπετε, επομένως είναι εύκολο να καταλάβετε τις ρυθμίσεις που θα κάνετε. Δίπλα στο δεξί σημείο θα σας βγάλει ακριβώς το τι κάνει κάθε φορά η συγκεκριμένη ρύθμιση. Έχει τις προηγμένες ρυθμίσεις, όπου μπορούμε να πειράξουμε λιγάκι τη φωτεινότητα, τον οπίστιο φωτισμό, την αντίθεση, την ευκρίνεια και ό,τι άλλο θέλουμε να επεξεργαστούμε από την εικόνα μας. Το μενού εδώ πέρα μας βγάζει εδώ πέρα είναι για το μενού του ήχου. Μπορούμε να επιλέξουμε εάν έχουμε εξωτερικό δέκτη ήχου, κάποιο ηχοσύστημα ή οτιδήποτε άλλο, ή κάποιο home cinema. Από εδώ πέρα μπορούμε να το επιλέξουμε. Αν θα έχουμε, παραδείγματος χάρη, τα ηχεία της τηλεόρασης, ή αν θέλουμε την έξοδο, την οπτική, κάποια οπτική ίνα, εάν έχουμε περάσει σε κάποιο home cinema ή οτιδήποτε άλλο. Εγώ δεν έχω κάτι ιδιαίτερο σετάρι πάνω στην τηλεόραση, επομένως μπορούμε να το έχω στην επιλογή ηχείο τηλεόρασης. Στη συνέχεια η λειτουργία κινηματογραφικής ταινίας, ή για μουσική, ή τυπικό, ή καθαρή φωνή. Στη συγκεκριμένη λειτουργία και στη συγκεκριμένη ρύθμιση ακούγεται πιο καθαρά η φωνή. Εδώ πέρα έχουμε μία ενίσχυση ήχου. Εγώ στο έχω στην κινηματογραφική ταινία, γιατί με ικανοποιούσε περισσότερα η απόδοση του ήχου σε αυτή την ρύθμιση. Επίσης εδώ πέρα έχουμε διάφορες άλλες ρυθμίσεις. Μπορούμε να το σετάρουμε εδώ πέρα αν θέλουμε να ρυθμίσουμε εμείς τα μπάσα, τα τρέμβλ και όλα αυτά. Αν η τηλεόρασή μας είναι εγκατεστημένη σε τοίχο ή στη βάση της, και μπορούμε να κάνουμε τις διάφορες ρυθμίσεις μας αναλόγως τις επιλογές του καθενός. Στη συνέχεια έχουμε τα κανάλια, που μπορούμε να τα βρούμε είτε με αυτόματο συντονισμό, είτε μπορούμε να το κάνουμε αυτό χειροκίνητα. Παραδείγματος χάρη, αν επιλέξουμε τις προηγμένες ρυθμίσεις, μπορούμε να κάνουμε ένα χειροκίνητο συντονισμό. Επίσης ένα καλό είναι ότι έχουμε τη μεταφορά λίστας καναλιών, όπου μεταφέρει την λίστα των καναλιών μεταφέρει τη λίστα καναλιών σε ένα αποθηκευτικό μέσο, όπως παραδείγματος χάρη είναι ένα USB, ένα στικάκι. Αυτό βολεύει σε περίπτωση που θα κάνουμε reset στην τηλεόρασή μας, χωρίς να χρειαστεί να ξανασυντονίσουμε τα κανάλια. Πατάμε στο σημείο που λέει εισαγωγή από USB, αφού πρώτα έχουμε κάνει εξαγωγή στο στικάκι μας. Πατώντας εισαγωγή από USB μπορούμε να περάσουμε μέσα όλα τα κανάλια όπως ήταν στην αρχή, πριν κάνουμε την επαναφορά στις εργοστασιακές ρυθμίσεις. Από εδώ πέρα μπορούμε να ρυθμίσουμε το δίκτυό μας, έτσι να συνδεθεί σε κάποιο Wi-Fi και να μπορούμε να μπούμε στο ίντερνετ και να χρησιμοποιήσουμε τις διάφορες εφαρμογές της Smart TV. Και από εδώ πέρα έχουμε το μενού για το σύστημα της τηλεόρασης. Μπορούμε να διορθώσουμε την ώρα, ρυθμίσεις έναρξης, προσβασιμότητα, για οικονομία στο ρεύμα, όταν ανοίγουμε τη τηλεόραση, να κάνουμε κάποια οικονομία στο ρεύμα. Μπορούμε να ενεργοποιήσουμε εδώ πέρα, παραδείγματος χάρη, τον αισθητήρα Eco, όπου ο αναλόγως με το φωτισμό του δωματίου
αν έχουμε και την αντίστοιχη φωτεινότητα, αυτόματα και τα λοιπά. Και στο τέλος έχουμε μία υποστήριξη από την Samsung, όπου μπορούμε να κάνουμε ενημέρωση λογισμικού, να μας κάνει μία αυτοδιάγνωση βλαβών εάν υπάρχει, το manual της τηλεόρασης μέσω ίντερνετ. Μπορούμε να κάνουμε αίτημα υποστήριξης στην Samsung σε περίπτωση που έχουμε κάποιο πρόβλημα. Μπορούμε να κάνουμε μια απομακρυσμένη διαχείριση, όπου το κέντρο εξυπηρέτησης θα αποκτήσει εξ αποστάσεως πρόσβαση στο προϊόν, στη συγκεκριμένη δηλαδή τηλεόραση, και θα κάνει έναν έλεγχο από απόσταση, χωρίς δεν χρειάζεται να πάμε δηλαδή τη συσκευή σε κάποιο service. Επικοινωνήστε με την Samsung, πατώντας εδώ πέρα έχουμε κάποιες πληροφορίες που μας δίνει τον κωδικό μοντέλου, τον αριθμό σειράς, έκδοση λογισμικού κτλ, για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε με το κατάλληλο τμήμα και να μας δώσουν πληροφορίες, και στο τέλος όρους και πολιτική. Ένα θέμα που συνήθως αντιμετωπίζουμε όταν κάνουμε συγχρονισμό των καναλιών, ειδικά στον αυτόματο συντονισμό, εκεί πέρα έχουμε ένα θεματάκι όσον αφορά τα κανάλια, δηλαδή θα μας τα βάλει ανακατεμένα. Εάν θέλουμε λοιπόν τώρα να προσαρμόσουμε σύμφωνα με τις δικές μας προτιμήσεις τα κανάλια, στη σειρά δηλαδή των καναλιών, ποιο θέλουμε να έχουμε πρώτο, ποιο θέλουμε να έχουμε δεύτερο κτλ. Σε αυτή την περίπτωση έχει ένα κουμπάκι στο control απάνω, όπου λέει Channel List. Εάν το πατήσουμε, μας βγάζει στη δεξιά οθόνη, στη δεξιά της οθόνης μάλλον, ένα παράθυρο, όπου εάν επιλέξουμε όλα τα κανάλια δεξί βελάκι και πάμε στην επεξεργασία, αυτόματα λοιπόν θα μας βγάλει ένα μενού, από όπου εδώ μπορούμε να επιλέξουμε ένα κανάλι, παραδείγματος χάρη το ERT2, και μπορούμε να το πάμε σε όποια θέση θέλουμε. Παραδείγματος χάρη εμένα μου το έχει βάλει τώρα εδώ πέρα αυτόματα στο 20. Πατώντας αλλαγή αριθμού και OK, ανεβάζω το κανάλι σε όποιον αριθμό θέλω, ούτως ώστε να είναι στη σειρά που μας αρέσει. Παραδείγματος χάρη εδώ πέρα στο 6 έχω το ERT HD, μπορώ να βάλω στο 7 στη συνέχεια το ERT2. Πατώντας λοιπόν πάλι το βελάκι του OK, έχει τοποθετηθεί στον αριθμό ακριβώς που επιθυμώ. Ωραία. Και έτσι μπορούμε να κάνουμε όμοια για όλα τα κανάλια, για να τα βάλουμε στη σειρά που μας αρέσει και για να είναι ακριβώς στη σειρά που θέλουμε. Μπορούμε επίσης να ορίσουμε μία λίστα αγαπημένων, αυτό πάλι από το Channel List. Μπορούμε να πάμε αγαπημένα κανάλια, ωραία, και έχουμε γύρω στους 5 φακέλους. Εγώ έχω φτιάξει έναν από τους 5, όπου εκεί πέρα μπορούμε να έχουμε μόνο τα κανάλια τα οποία βλέπουμε περισσότερο. Πατώντας λοιπόν το OK, μας βγάζει μία λίστα με τα αγαπημένα μας κανάλια, και εάν πάμε στην επεξεργασία πάνω ψηλά, αυτόματα μας ανοίγει 2 παράθυρα, όπου από τη μια μεριά είναι όλα τα κανάλια και από την άλλη τα αγαπημένα. Ωραία, εάν λοιπόν σε κάποιο από αυτά τα οποία θέλουμε να περάσουμε στη λίστα των αγαπημένων κάνουμε check, και στη συνέχεια πατήσουμε στην προσθήκη καναλιού, περνάει ακριβώς στην λίστα των αγαπημένων. Αυτή ήταν η παρουσίαση. Ευχαριστώ πολύ για την θέαση. Γεια σας.